παιδιά. Σήμερα έχω κάποια lucky blocks εδώ. Όχι secret. Βασικά έχω ένα secret, αλλά δεν θα τον έχω. Δεν έχω και πολύ καλά brain αυτή τη στιγμή. Αλλά τέλος πάντων. Έχω εδώ ένα brain god με bubblegum, ένα cyber brain god, ένα mythic με bubblegum, ένα cyber brain god, ένα secret που δεν θα το ανοίξουμε, ένα brain god κανονικό, ένα mythic gold και ένα lucky block brain god κανονικό. Και θα τα κάνουμε avra farm. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτα έχουμε αυτό εδώ το lucky block και για να δούμε τις πιθανότητες. Πιστεύω ότι θα τέχουμε ή τα Igreliggri ή Ορκαλέρο. Γυρνάω. 1, 2, 3. Ορκαλέρο, εντάξει. Εντάξει. Τώρα ας ανοίξουμε το cyber. Όπα. Εδώ πέρα θα είναι ή τα Igrelini ή το Bundito Tractorito. Ένα, 2, 3. Τα Igrelini, αλήθεια. Τέλος πάντων. Λοιπόν, τώρα ας ανοίξουμε αυτό εδώ το mythic με το bubblegum. Δεν το κάνω τώρα αυτό avra farm, αλλά θα είναι σπιουνίρο γκολουμπίο. Οκ. Δεν πειράζει. Πάμε να μπουνί το τρακτορίτο. Γυρνάω. 1, 2, 3. Αλήθεια. Τέλος πάντων. Έχω και κάποια από εδώ. Ένα Brilliant God κανονικό. Όπα. Τα Igrelini, bro, δεν γίνεται. 1, 2, 3. Τέλος πάντων. Αυτό πόσο της 100 είναι? 10. Οκ. Η 5 δεν είναι. Για wait λίγο. Όχι. 10. Το secret είπαμε δεν θα το ανοίξουμε. Πάμε αυτό εδώ. Κάτι καλό θέλω. Δεν θα πω. Εντάξει. Και εδώ ήρθε η ώρα να τύχουμε το καλύτερο. Που έχω ξεχάσει ποιο είναι. Δεν είναι το καλύτερο, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Γεια σας.